σημερινό, δεν σε χαλάει, έτσι. Πες μου, για την πόλη μας, έτσι, μερικά πράγματα θα μου πεις και για την εκδήλωση και γενικά τι σου έκανε εντύπωση. Καταρχήν είμαι fan club της πόλης σας. Είναι και ο λόγος που έκανα ολόκληρο ταξίδι για να έρθω εδώ πέρα. Η εκδήλωση ήταν πάρα πολύ καλή. Εμένα μου άρεσε προσωπικά. Ο κόσμος από τα Γιάννενα μας αγκάλιασε, ήρθε και νομίζω εκδηλώσεις. Καλησπέρα. Θέλω να πω ότι έχω ξανάρθει στα Γιάννενα και έχω πολλούς φίλους εδώ. Μου άρεσε πάρα πολύ. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην Έλενα και στην Βυργινία, οι οποίες είναι υπεύθυνες και όλες βέβαια που βοήθησαν. Οι κοπέλες που φέραν τα ρούχα, τα μαγαζιά όλα, τα αξεσουάρ όλα. Γιατί είναι πολύ καλό να βοηθάμε όσο μπορούμε για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Και τα κορίτσια που έχουν με την παρουσία τους βέβαια έχουν έρθει από την Αθήνα όλες, και εγώ που έχω έρθει στην Αθήνα. Και η Ελληνική Έφη, η οποία έχει το πρωινό αύριο και ξύπνησε. Και αύριο πρέπει να ξυπνήσει πολύ νωρίς για γι' αυτό. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Γεια σου. Είχα γνωρίσει έναν ηθοποιό, με πήγε σε ένα πρακτορείο, μου κάτσανε πολλές δουλειές. Σε βλέπουμε τώρα στην Ελλάδα, έτσι. Να σου πω την αλήθεια, πρώτη φορά συνεργάζομαι με επαρχία και μπορώ να πω ότι έχω τις καλύτερες απόψεις και θα χαιρόμουν να ξανασυνεργαστώ. Δεν πες κάτι για την τηλεόραση της επαρχίας, ρε φίλε. Καταπληκτική, έτσι, δηλαδή με τέτοιους δημοσιογράφους και τέτοιους καμεραμάν δεν παίζει καλή. Μετά τα λεφτά θα στα δώσω, έτσι. Λοιπόν, όχι, είμαι και κοντός δίπλα σου, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας, τη γνωρίζουμε όλοι γιατί έχουμε κάνει του κόσμου τη διαφήμιση μέσα από την εκπομπή μας. Λοιπόν, Miss Πελοπόννησος 2006. Είναι καλύτερα. Είναι καλύτερα, γιατί δεν μπορώ να το αντέξω αυτή τη σύγκριση. Δύο λογάκια πες μου, σήκωσε κανονικά, αφού είσαι στα ύψη, δε. Πες μου, τίτλο καταρχήν, έτσι. Τίτλο, Star Πελοπόννησος το 2005. 2005. Μελλοντικά, σκέφτεσαι. Μελλοντικά θα δείξει. Υπάρχουν κάποιοι, ας πούμε. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Εσείς, Πελοπόννησο ή Αθήνα. Αθήνα. Απλά είναι στον όμορφο κόσμο. Μέγα. Αφού είναι η δουλειά μου πρέπει να πάω, ναι. Πότε θα προλάβεις? Θα διακτηνιστώ νομίζω. Μιλάμε, είσαι κορυφή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παντού, δεν μιλάμε μόνο στην τηλεόραση και εκτός τηλεοράσεως. Σε ευχαριστώ. Τι λέει ο φίλος μου Αρναουτόγλου? Ο φίλος μου Αρναουτόγλου έχει γενέθλια σήμερα, Κυριακή. Έχουμε χρόνια πολλά. Βεβαίως χρόνια πολλά. Εγώ βέβαια δεν μπόρεσα να είμαι εκεί, αλλά του έχουμε εκπλήξεις αύριο το πρωί στην εκπομπή. Να σου πω την αλήθεια, γιατί έχω έρθει μια φορά. Όχι, έχω έρθει άλλη μια φορά, αλλά ήταν πάρα πολύ βιαστική. Έρχομαι από Κέρκυρα, σταμάτησα για να φάω και κατευθείαν έφυγα. Οπότε δεν γνωρίζεις τίποτα. Ως πρώτη εικόνα μου άρεσε πάρα πολύ. Έμαθα ότι απόψε όμως θα βγεις στα Γιάννενα, σε κάποιο κλαμπάκι. Έτσι έμαθα. Έμαθες λάθος. Λάθος, εγώ έτσι έμαθα. Πρέπει να πάμε κάπου σε ένα χορηγό τώρα. Βέβαια δεν θα καθίσω πολύ. Θα ήθελα να βγω, να μείνω παραπάνω, να ξεκουραστώ, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται γιατί αύριο έχω δουλειά.